Καλησπέρα Γιώργο. Έχουμε μια φράση που λέω με τους φίλους μου μεταξύ μας όταν μας γίνονται τέτοιες ερωτήσεις. Ναι. Νομίζω είναι γνωστή η δεδομένη. Εμένα βρήκες. Ναι. Τι να κάνουμε ρε φίλε, σένα είδα μπροστά μου τώρα. Είναι ένα καλό ερώτημα. Και γενικώς ένα από τα ελλείμματα του Άρη του Καρυπίδη, νομίζω είναι αυτό, η καλύτερη στελέχωση της ΠΑΕ σε όλα τα επίπεδα και στο επίπεδο του τεχνικού διευθυντή. Είναι πρόβλημα. Δεν ξέρω τώρα, ας πούμε, ποιος θα κάνει τις συνεντεύξεις ή αν θα υπάρξουν τέτοιες με τον υποψήφιο επόμενο προπονητή, τον διάδοχο του Άκη Μάτζιου. Δεν ξέρω με ποια λογική θα γίνει αυτή η πρόσληψη, με τη λογική του μήπως προλαβαίνει να κάνει κάτι φέτος ή με τη λογική να φτιάξουμε μια ομάδα για την επόμενη σεζόν ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί φέτος. Δεν ξέρω με ποια κριτήρια θα γίνει αυτή η επιλογή, σε σχέση με το ποδόσφαιρο που παίζει, σε σχέση με τις παραστάσεις που έχει, με το ρόστερ που έχει. Ας ξέρεις γιατί το λέω. Λίγα λεπτά πριν μιλούσα με τον Παύλο του Μυροφορίδη. Έχει περάσει από τον Άρη, έχει ανεβάσει τον Άρη μαζί με τον Θόδωρο Καρυπίδη φυσικά και τον, τον κύριο Σπανό που είναι προπονητής τώρα στον Ιωνικό, τον Άρη στη Super League. Μου είπε ότι εγώ αν ήμουν τέλος πάντων, αν ήταν να πάρω την απόφαση, θα πήγαινα σε έναν άφθαρτο, δηλαδή σε έναν παρθένο από το ελληνικό πρωτάθλημα, ξένο. Ή το Μαρίνο Ουζουνίδη μου είπε, ή Έλληνα, μόνο αυτό μου ανέφερε, ή κάποιον ξένο που να μην έχει περάσει ούτε ένα μέτρο να έχει κάνει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ναι. Ξέρεις, εγώ δεν... τα κριτήρια δεν μπορεί να είναι αυτά. Αν έχει περάσει, αν δεν έχει περάσει, αν είναι Έλληνας ή αν είναι ξένος, αν μιλάει ισπανικά ή τέλος πάντων λόγω των αρκετών Λατίνων που έχει ο Άρης, ή αν πρέπει να μιλάει γαλλικά, γιατί τώρα τελευταία έχουν έρθει και τέτοιοι. Για μένα το κριτήριο είναι τι ποδόσφαιρο θέλεις να παίξει αυτή η ομάδα που έχεις, με ποια λογική θέλεις να τη χτίσεις. Θέλεις έναν προπονητή που να πιέζει ψηλά, θέλεις έναν προπονητή που να παίζει ποδόσφαιρο κατοχής, θέλεις έναν προπονητή που να παίζει με γρήγορες μεταβάσεις, διότι αυτό εκτιμάς ότι ταιριάζει στο ρόστερ. Αλλά όλα αυτά, όπως λες, πρέπει να υπάρχει κάποιος, πώς να το πω, ικανός να τα αξιολογήσει, να τα ζυγίσει, όπως και να αξιολογήσει και να ζυγίσει το παρελθόν του όποιου υποψήφιου προπονητή. Δηλαδή, τι έχει κάνει στην καριέρα του μέχρι τώρα, όχι αν έχει πάρει ένα κύπελο ή αν δεν έχει πάρει ένα κύπελο, ή αν έχει ανεβάσει μια ομάδα ή αν δεν έχει ανεβάσει μια ομάδα, ή αν την έχει βγάλει η Ευρώπη ή δεν την έχει βγάλει η Ευρώπη. Αλλά τι είδους ποδόσφαιρο παίζει, τι είδους σχέση αναπτύσσει με τους ποδοσφαιριστές. Τι χαρακτήρες εκτιμάς ότι έχει στο ρόστερ, όπου θέλουν κάποιον προπονητή που να είναι φιλικός μαζί τους ή κάποιον προπονητή που να είναι αρκετά αυστηρός, γιατί έτσι λειτουργεί αυτή η ομάδα. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που πρέπει να εξεταστούν και πια έχουμε φύγει πολύ από την εποχή του Έλληνας που να ξέρει την ελληνική πραγματικότητα, ξένος άφθαρτος, ξένος με ελληνικό παρελθόν. Ή δεν ξέρω εγώ τι. Αυτά ήταν κριτήρια πολλά χρόνια πριν. Τώρα έχει εξελιχθεί τόσο το ποδόσφαιρο. Δεν μιλάω για Moneyball, okay, δεν το φτάνω εκεί. Που ακόμα και αυτό έχει πια, πώς το λένε, βάση στην επιλογή ενός προπονητή, η στατιστική ανάλυση του. Μιχαλή. Ακόμα και για τους προπονητές μπορείς να μπεις στις πλατφόρμες και να δεις τον τρόπο με τον οποίο παίζουν, τις επιλογές με τις οποίες κάνουν την διάταξη που συνήθως χρησιμοποιούν, τις αλλαγές που συνήθως κάνουν, τα ρίσκα που συνήθως παίρνουν, μπλα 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 μπλα, και να φτιάξεις πολύ μεγάλο φάκελο για όλα τα παιχνίδια που έχει παίξει. Αλλά okay, ας υποθέσουμε ότι δεν θέλουμε, ας μην μιλήσουμε για τόσο βαθιά σκάψιμο στην αναζήτηση του προπονητή, αλλά τα βασικά που δεν είναι πια τι εθνικότητας είναι και τι έχει κάνει στην καριέρα του, δεν γίνεται να μην τα εξετάζουμε. Να προσπαθήσουμε να μπούμε λίγο στον ιστορικό κόσμο, στο μυαλό δηλαδή του
του Καρυπίδη, ενώ του δόθηκαν και πρόσφατα αφορμές, ας πούμε, για να τελειώσει την συνεργασία με τον Απόστολο Μάντζιο, είπαμε μπράβο στον Καρυπίδη που τον κρατάει παρά τα άτυχα, τα αρνητικά αποτελέσματα. Τώρα, χθες, γιατί το μάτς με τα Γιάννενα ήταν η σταγόνα, ας πούμε, η περιβόητη που ξεχυλίζει το ποτήρι. Προσπαθούμε να το ερμηνεύσουμε. Για την, ανεξάρτητα από το τι έγινε χθες, για την υπομονή και την εμπιστοσύνη που έδειξε στον Μάντζιο. Ναι, βέβαια. Τώρα, σε σχέση με το χθεσινό, η αίσθηση που μου δημιουργείται εμένα, η γεύση, και όχι η γνώση, δεν το ξέρω, είναι ότι μέχρι χθες και μέχρι αυτήν την ήττα, στον Άρη δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι είναι πολύ μεγάλος ο κίνδυνος, είναι μεγάλη η πιθανότητα να μην μπουν στα play-off. Σαν να το συνειδητοποίησαν χθες, αισθάνθηκα εγώ. Ενώ αυτό είναι κάτι που φαίνεται ότι μπορούσε να συμβεί, όχι ότι δεδομένα θα συνέβαινε, αλλά ότι μπορούσε να συμβεί εβδομάδες τώρα. Εβδομάδες είναι που ο Άρης δυσκολεύεται να φτάσει στην εξάδα. Εβδομάδες είναι που ο Άρης βλέπει τους γύρω του μικρότερους ή μεγαλύτερους ή εισάξιους να είναι πολύ ανταγωνιστικοί. Και άρα αντιλαμβάνεται ότι εδώ δεν είναι εύκολη είσοδος στην εξάδα. Εβδομάδες είναι από τον αποκλεισμό με τη Λαμία, όπου εκεί καταλάβαινε ότι ευρωπαϊκό εισιτήριο πια υπάρχει μόνο μέσω του πρωταθλήματος. Εβδομάδες λίγες έχουν περάσει από τη μεταγραφική περίοδο που ο Άρης δεν μπόρεσε να βρει έναν center for, που είναι το πολύ μεγάλο του πρόβλημα. Για μένα δύο είναι τα πολύ μεγάλα προβλήματά του. Το έγραψα από τότε που ήταν τα φιλικά του Άρη και το είχα σημειώσει. Το ένα ήταν ο center for, υπό την έννοια, έγραφα τότε, θυμάμαι χαρακτηριστικά, ότι ο Καμαρά είναι ένας πάρα πολύ ποιοτικός ποδοσφαιριστής, αλλά δεν ξέρω αν κάνει για την κορυφή της επίθεσης και κυρίως δεν ξέρω, όχι δεν ξέρω, το βιογραφικό του λέει ότι δεν βάζει γκολ. Δεν έβαλε ποτέ, όχι στην Premier League, διότι, okay, αν δεν είχε βάλει στην Premier League, έβαζε 4-5 στην Premier League, okay, ένας παίκτης που βάζει 4-5 στην Premier League, μπορείς να υποθέτεις βάσιμα ότι στην Ελλάδα μπορεί να βάλει 10, 12, 13, 14 γκολ τη σεζόν. Αλλά δεν τα έβαζε πουθενά. Δεν υπάρχει σεζόν με διψήφιο αριθμό γκολ του Καμαρά στην καριέρα του. Διότι δεν είναι αυτού του τύπου ο ποδοσφαιριστής. Δεν είναι ένα center for που τα χάνει. Είναι ένα center for, ένας περιφερειακός επιθετικός ή εξτρέμ που κυρίως δημιουργεί και λιγότερο εκτελεί. Αυτό ήταν λοιπόν ένα εμφανέστατο έλλειμμα στο ρόστερ του Άρη, ότι κοιτούσες τα βιογραφικά, γιατί καμιά φορά φτάνουν τα βιογραφικά, και έλεγες ναι, okay, αλλά το γκολ που έτσι κι αλλιώς ήταν πρόβλημα και την προηγούμενη σεζόν, πάλι με όλους αυτούς που πήρε δεν το έχει. Θα πρέπει να το λύσει πάρα πολύ καλή ομαδική δουλειά, γιατί να το λύσει η παρουσία ενός ποδοσφαιριστή δεν συμβαίνει. Και τι εννοώ το βιογραφικό, πρώτη αγωνιστική, τελειώνει το μάτς του Βόλου με τη Λαμία. Και έχοντας προετοιμαστεί για το παιχνίδι και την εκπομπή, έχω δει ότι στο βιογραφικό αυτού του παιδιού που λέγεται Tom Van Velde, το γκολ φωνάζει ότι το έχει. Βάζει διψήφιο αριθμό γκολ επί σειρά ετών στο πρωτάθλημα Ολλανδίας και στο πρωτάθλημα Δανίας. Επί σειρά ετών, όχι μία σεζόν, όχι δύο. Στην Δανία νομίζω τις τρεις τελευταίες σεζόν που έπαιξε, που είναι ένα πρωτάθλημα αντίστοιχο με το δικό μας, είχε διψήφιο αριθμό γκολ κάθε χρόνο. Άρα εδώ, μόνο και μόνο από το βιογραφικό, καταλαβαίνεις ότι οι πιθανότητες να είναι ένας παίκτης που τα βάζει είναι μεγάλες. Το κάνει σταθερά 5-6 χρόνια. Γιατί να μην το κάνει και στην Ελλάδα? Και δεν το κάνει σε κατώτερο επίπεδο πρωταθλήματα από το ελληνικό. Το κάνει στο πρωτάθλημα Δανίας. Και μάλιστα με μια μικρομεσαία ομάδα, σαν αυτή που ήρθε στην Ελλάδα. Λέω λοιπόν ότι. Πήγε να τον πάρει. Και δεν είναι μια ακριβή μεταγραφή. Πήγε να τον πάρει ο Καρυπίδης. Μιχαλή, πήγε να τον πάρει ο Καρυπίδης τώρα το Γενάρη, αλλά ζήτησε 1,5 εκατομμύριο ο Μπέος. Για να τον δώσει. Καλά, βέβαια. Τώρα χαίρεται. Προφανώς. Δεν ξέρω αν θα τον πουλήσει 1,5, αλλά αν τον πουλήσει, δεν θα τον πουλήσει 300 και 400. Λέω λοιπόν ότι. Αυτός ο παίκτης έρθει στην Ελλάδα με ένα συμβόλαιο του τύπου ελεύθερος και ένα συμβόλαιο του τύπου κάπου 150.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή, ναι, χρήματα που στον Άρη τα παίρνει ο 20ος ποδοσφαιριστής του. Θυμάσαι τι ηλικία έχει, δεν τον έχω εγώ τώρα εύκαιρο. Είναι μεγάλος. Είναι μεγάλος. Για σέντερ φορ είναι μια χαρά ηλικία. Θέλω να πω, δεν έχει μεταπολιτική αξία να τον πάρει κάτι. Τριάρι έχει μπροστά. Το καλοκαίρι θα είναι 32. Τον Ιούνιο κλείνει τα 32. Μάλιστα. Προφανέστατα
το καταλαβαίνεις και από το κορμί του και από το πόσο γυμνασμένος είναι. 2-3 χρόνια πολύ καλής μπάλας, ειδικά για center forward, έχει. Μην παρεξηγηθώ με το μεγάλος. Το μεγάλος το είπα σε σχέση με το ότι δεν έχει μεταπολιτική αξία. Αλλά τέλος πάντων, εγώ δεν μπλέκω το εγκόμιο του Van Aert για να πω ότι κάποιος πρέπει να πάρει το Van Aert. Λέω ότι να ένα παράδειγμα, επειδή όλοι λένε ότι το goal είναι πάρα πολύ ακριβό. Όχι. Ναι, προφανώς το goal είναι πολύ ακριβό, αλλά υπάρχει και τρόπος να το βρεις χωρίς να είναι να σου κοστίζει ο κούκος αηδών. Πες μου ότι και αυτό που το σκυλί που ακούγεται είναι δικό σου. Ναι, είναι η Μόνικα. Έχει σκυλό. Τι είναι, Ροτβάιλερ? Όχι, είναι Λαμπραντόρ. Η Μόνικα. Δεν ξέρω γιατί αγρίεψε. Αν μου έλεγες, αγρίεψε. Μπορεί να συμφωνεί με τον Van Aert. Είναι η Μόνικα, λέει. Τέλεια. Λοιπόν, από τη μία συζητάμε για τον Μάντζιο, για τον Καρυπίδη και για την απουσία, με επιλογή βέβαια είναι αυτή η απουσία, από επιλογή μάλλον, τεχνικού διευθυντή στον Άρη, και χθες έχουμε μια μεγαλοπρεπέστατη παρουσία, εμφάνιση, συνέντευξη τύπου του νέου αθλητικού διευθυντή του ΠΑΟΚ. Έτσι, δίπλα, στην ίδια πόλη. Ένα σωματείο έτσι, ένα σωματείο αλλιώς. Λοιπόν, θέλω ένα σχόλιο για την για τα όσα είπε, φυσικά τα όσα λέει, τα όσα είπε θα σχολιάσουμε, και όχι αν μας άρεσε η φάτσα του, αυτό που φορούσε και τα λοιπά, γιατί βλέπω διάφορα σχόλια. Λοιπόν, το τι, για αυτά που είπε. Για πες τι δεν άρεσε. Θα σου πω εκτός. Και λες και ήταν συνεννοημένοι να μου έρχονται αυτά. Δηλαδή, εντάξει, και εγώ είμαι έτσι λεπτομέριασμένα, αλλά ρε, λέω, να μείνετε εκεί, σε αυτά που είπε. Σας άρεσαν, δεν σας άρεσαν, και μετά τα υπόλοιπα. Για πες. Το πρόβλημα του ΠΑΟΚ δεν είναι αν επιλέγει σωστούς ή τους κατάλληλους τεχνικούς διευθυντές. Θέλω να σου πω ότι όλα αυτά τα χρόνια του Σαββίδη έχει κάνει εξαιρετικές επιλογές σε αυτή τη θέση. Πάρα πολλές από τις επιλογές ήταν εξαιρετικές. Okay. Εν τέλει, σήμερα που μιλάμε, μπορούμε να καταλήξουμε ότι καμία δεν βγήκε. Δεν ξέρω αν φταίνε όλοι αυτοί που δεν στέριωσαν ή αν φταίει ο ΠΑΟΚ. Άρα για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτό. Να αποφασίσει ο οργανισμός ΠΑΟΚ πώς θα λειτουργήσει με το νέο, όπως και αν τον έχουμε τυκλοφορήσει, αθλητικό διευθυντή, τεχνικό διευθυντή. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι για αυτή τη δουλειά έρθει, για τη δουλειά που έχει έρθει και ο Άρνεσεν, για τη δουλειά που έχουν έρθει τόσοι και τόσοι. Ας μην τους σχολιάσω όλους. Λέω λοιπόν ότι αρκετοί από αυτούς που ήρθαν ήταν και πολύ σημαντικές προσωπικότητες σε ευρωπαϊκό επίπεδο και γνώστες του αντικειμένου και της δουλειάς. Για χύψη ζετ λόγους δεν τα κατάφεραν. Ναι, σε ορισμένες περιπτώσεις προφανέστατα και με ευθύνη των ίδιων, αλλά όταν όλα αυτά χρόνια κάνεις σωστές επιλογές, κάνεις επιλογές από το πάνω ράφι και δεν στεριώνει καμία, αρχίζει να γίνεται κατανοητό ότι κάπου το πρόβλημα το έχεις και εσύ σε σχέση με τη συνεργασία και την στήριξη με αυτούς τους ανθρώπους. Με τον συγκεκριμένο, με τον Μπότο, τα πράγματα ξεκίνησαν διαφορετικά. Ξεκίνησαν καλά. Είναι φανερό ότι από την ημέρα που ανέλαβε τρέχει το Project PAOK. Και το καταλαβαίνεις και από τις δύο πρώτες μεταγραφές που είναι δικές του, και ο Σάστρα και ο Σοάρες, και μάλιστα από ποδοσφαιριστές που τους έψαχνε καιρό πριν καν περάσει από το μυαλό του ότι θα ασχοληθεί με τον ΠΑΟΚ. Άρα ήρθε έτοιμος, όχι έτοιμος για τον ΠΑΟΚ, είναι έτοιμος γιατί κάνει αυτή τη δουλειά χρόνια. Την κάνει σε υψηλό επίπεδο, την κάνει σε ομάδες υψηλών απαιτήσεων, την κάνει σε ομάδες όπου η αναζήτηση είναι και διαρκής και σε βάθος. Δεν είναι ήρθε ένας μάνατζερ και μας πρότεινε έναν παίχτη, α, καλό τον βλέπουμε, έλα να τον πάρουμε. Ναι. Δεν γίνεται έτσι η δουλειά των Μπότο. Και επίσης είναι ένας άνθρωπος που φαίνεται από τα λεγόμενά του, θα χρειαστεί χρόνο να το καταλάβουμε, ότι εδώ δεν αισθάνεται ότι υποβαθμίστηκε. Ότι μας πρότειναν μια δουλειά στην Ελλάδα, ναι, ήταν και καλά τα λεφτά, δεν βαριέσαι, πάμε να την πάρουμε. Εννοείς από Σαχτάρ εδώ, αυτό εννοείς, ε? Σωστά, σωστά. Και όχι μόνο από Σαχτάρ εδώ, και έχει μια ατζέντα και ένα όνομα, και είχαν γραφτεί ομάδες που είχαν ασχοληθεί με την περίπτωσή του και ενδιαφέρονταν για την περίπτωσή του, μεγαλύτεροι βεληνικούς από το ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος. Ναι. Δεν φαίνεται να έχει έρθει μια τέτοια διάθεση. Ότι ήταν καλά τα λεφτά, ας πάμε και εκεί ένα χρόνο και βλέπουμε.
Ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να φροντίσει αυτόν τον άνθρωπο να μην τον κάνει να αισθανθεί ότι η δουλειά του δεν έχει νόημα ή ότι η δουλειά του δεν γίνεται όπως πρέπει ή ότι δεν έχει τις ελευθερίες για να δουλέψει όπως πρέπει. Ναι, προφανώς ο ΠΑΟΚ, οποιονδήποτε υπάλληλό του, διότι περί αυτού πρόκειται, είτε πρόκειται για τεχνικό διευθυντή, είτε για αθλητικό διευθυντή, είτε για προπονητή, είτε για ποδοσφαιριστή, είτε για οτιδήποτε άλλο, πρέπει να τον ελέγχει, πρέπει να τον παρακολουθεί, αλλά εδώ πρέπει να δοθούν οι ελευθερίες και να μην κρυθεί μέσα σε 2-3 μήνες. Το ότι έχει αρχίσει και ασχολείται με τα πάντα, βλέπε Ίγκασον, επίσης είναι θετικό. Αυτοί οι άνθρωποι δεν κρίνονται μόνο από αυτούς που φέρνουν, κρίνονται και από αυτούς που δίνουν. Αυτοί οι άνθρωποι δεν κρίνονται μόνο από τις μεταγραφές, κρίνονται και από τις σχέσεις που δημιουργούν με τους από πάνω τους και τους από κάτω τους στην ομάδα και πόσο κρατάνε αυτές τις ισορροπίες. Αυτοί οι άνθρωποι κρίνονται για το πόσο συνεργάζονται με τον προπονητή και δεν είναι παρεμβατικοί, αλλά βρίσκουν τις ισορροπίες και τα κουμπιά και λειτουργούν αρμονικά με τον προπονητή. Διότι ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, το μεγαλύτερο πρόβλημα παγκοσμίως σε σχέση με αυτή τη δουλειά είναι η σχέση με τον προπονητή. Αν είναι αρμονική συνεργασία, αν συμφωνούμε στις μεταγραφές, αν κάνουμε πίσω εμείς όταν πρέπει να κάνουμε πίσω, αν κάνει πίσω ο προπονητής όταν πρέπει να κάνει πίσω και το δίνουμε να το καταλάβει, αλλά με τον σωστό τρόπο και χωρίς να διαραγούν οι σχέσεις μας και ούτω καθεξής. Εγώ λέω ότι δεν έχω αμφιβολία ότι το βιογραφικό αυτού του ανθρώπου είναι ένα βιογραφικό που λες πάρα πολύ καλή επιλογή από τον ΠΑΟΚ. Ξανατονίζω, το ζήτημα είναι να την κάνει αυτό στη δουλειά, να την κάνει με τον τρόπο που ξέρει και χωρίς παρεμβάσεις και ελληνικές κακές συνήθειες του τύπου «Α, έχω να φέρω κι εγώ έναν», «Α, όχι μην το κάνεις αυτό», «Α, όχι μην κάνεις το άλλο», «Ας τον αφήσουμε έξω από, από τις ελληνικές κακές συνήθειες». Ναι, έτσι. Μάλιστα. Και αφού ανοίξουμε μια παρένθεση και πω ότι είναι επίσημο ότι γενικός αρχηγός στον Παναθηναϊκό Β είναι ο Γιάννης Καλιτζάκης πλέον. Ο ΑΕΟ. Πώς ήταν νίντζα, ο νίντζα έτσι. Νίντζα. Ο Καλιτζάκης δεν ήταν center for και γύρισε center back, περίπτωση Μαυρίδη ή όχι, δεν θυμάμαι καλά. Ήταν center back από την αρχή. Εγώ τον θυμάμαι πάντα center back. Και εγώ λέω μήπως ήταν και αυτός. Γιατί ο Μαυρίδης ήταν center forward και γύρισε πίσω και έγινε center back άρα στον Παναθηναϊκό. Αυτό το θυμάμαι και εγώ. Ναι. Αυτό το θυμάμαι και εγώ, αλλά και τον Καλιτζάκη δεν το θυμάμαι. Στον ΠΑΟΚ έχεις εκείνης της εποχής ένα 38, μια τέτοια 38 περίπτωση έχεις του ΠΑΟΚ. Να σε βοηθήσω. Έχει δύο γιους αθλητές. Ένα μπασκεμπολίστα, ένα ποδοσφαιριστή. Σε μεγάλες ομάδες. Ο ένας στον Παναθηναϊκό έπαιζε στο μπάσκετ, τώρα πήγε η Ιταλία, ο άλλος πήγε στην ΑΕΚ. Ο Μίτογλου λες τώρα. Ναι. Ο Δημήτρης Ομίτρου. Θυμάμαι και την οπισθοχώρηση αρκετών ποδοσφαιριστών, τώρα όσο με ντρίγκαρες τώρα για να βρω αν έχει παίξει center forward ο Καλιτζάκης, δεν το βλέπω γιατί στον Παναθηναϊκό ξεκινήσει είχε 106 μάτς με 3 γκολ. Εκτός και δεν ήταν καθόλου καλός στον Ερμόρα. Λοιπόν, νομίζω μια τέτοια περίπτωση, αλλά δεν ξέρω αν για λίγο συνέβη ή όντως συνέβη, το έχω καλά, είναι και ο, μάλιστα τον ανέφερα πρόσφατα, το αναφέρθηκα σε αυτόν μάλλον πρόσφατα, ήταν ο Μάικλ Τζόρνταν, έτσι, ο Μιχάλης Ιορδανίδης. Πάω, δόξα δράμας, πάω και τα λοιπά. Είναι ο δικός μας πόντιος Μάικλ Τζόρνταν, φίλε, ο Μιχάλης Ιορδανίδης. Ναι, σωστά. Σέντερ φοράρα και τα λοιπά. Λοιπόν, ναι, θέλω, ναι, θέλω, πολύ καλά. Θέλω ένα σχόλιο σύντομο ναι. για την τοποθέτηση του Ιβάν Σαββίδη. Ένα σύντομο γιατί θα θέλω να σταθούμε λίγο περισσότερο στην αυριανή εκπομπή. Εντάξει, αυτονόητη τοποθέτηση είναι. Καλά έκανε και την έκανε γιατί έρχεται και ένα Άρης ΠΑΟΚ και καλό είναι αυτά, έστω και αν είναι αυτονόητα, να γίνονται και δημόσια και απολύτως ξεκάθαρα. Δεν νομίζω ότι και κανείς είχε καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Εγώ πάντα λέω ότι δεν μπορεί
κανέναν σύλλογο στον κόσμο να τον εκφράζουν ή να τον εκπροσωπούν οποιεσδήποτε συμπεριφορές, όχι μόνο αυτές οι ακραίες, οποιονδήποτε οπαδών, αλλά ακόμη και στελεχών, ποδοσφαιριστών. Δηλαδή μπορεί να την εκφράζει την Manchester United, τον Greenwood. Να δώσω ένα επίσης ακραίο παράδειγμα. Όχι. Μπορεί να έχει ευθύνη η Manchester United για ό,τι, για όπως συμπεριφερόταν ο Greenwood. Τι, γιατί επειδή ήταν παιδί των Ακαδημιών της και έχει παίξει και στην πρώτη ομάδα 2 χρόνια. Προφανώς όχι. Στην Ελλάδα πολλές φορές το κάνουμε αυτό λάθος και τα μπερδεύουμε. Εάν οποιοδήποτε σύλλογος καλύψει ή υποθάλψει ή παροτρύνει τέτοιου είδους συμπεριφορές, ναι, τότε να το συζητήσουμε. Αλλά οποιοδήποτε φορώντας ένα κασκόλ ή λέγοντας ότι υποστηρίζει τον ΠΑΟΚ, τον Άρη, τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ ή παίζει στον ΠΑΟΚ, στον Άρη, στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στην ΑΕΚ και συμμετέχει σε μια παραβατική ή άκρος εγκληματική ή φρικιαστική συμπεριφορά, προφανέστατα ούτε εκπροσωπεί το σύλλογο στον οποίο λέει ότι ανήκει ή ανήκει ή λέει ότι υποστηρίζει ή υποστηρίζει, ούτε η συμπεριφορά του αντιστοιχεί σε οποιαδήποτε ομάδα. Αυτά είναι αυτονόητα. Παρ' όλα αυτά, πολύ καλά κάνει και το ξεκαθαρίζει, πολύ καλά κάνει και το καταδικάζει και πολύ καλά κάνει και ζητά και την πώς το λένε, πραγματική τιμωρία. Μάλιστα. Λοιπόν, αύριο θα πούμε περισσότερα για τον Σαββίδη, για τον Ιβάν Σαββίδη. Θέλω το σχόλιο σου. Μου το ζητάει και ο κόσμος βασικά. Έτσι, να ξέρεις ότι έχω βοήθεια και από ακροατές. Ρώτα τον αυτό. Παίρνει τη βοήθεια του κοινού, Βέβαια, εννοείται. Ρώτα τον αυτό. Κυνήγα τον γι' αυτό. Έτσι. Αποθέωσε τον γι' αυτό. Αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, τώρα είναι ακόμα. Είναι εβδομάδα προσαρμογής. Μιχάλη, σε ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, λοιπόν. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.